be acting rats, I know we clapping shit. I be putting my stuff in the finest shit. I got. Ya. Είμαι ένα φίλο μου. Όχι έτσι στο Minecraft. Ναι. Να πάτε να το κάνετε subscribe. Και αυτόν εδώ. Αυτό το ξέρω. Έχω περισσότερες μάλακα. Θα φτιάξουμε μια... έτσι. Στο LBC, όχι, να φτιάξουμε μια πίστα να μπούμε εμείς οι δύο. Φτιάξε εσύ. Να φτιάξω. Όχι από αυτά ρε, όχι από αυτά. Αυτό είναι κανονικά ρε. Θα παίξουμε... Μην το πατήσεις αυτό εδώ πέρα. Survival να παίξουμε. Ναι, survival. Μυρία. Survival, ναι. Survival πώς θα το λέμε. Survival. Πώς θα το λέμε. Θα το λέμε Nicki Minaj. Δεν ξέρω. The World. Play να πατήσω. Play. Δεν ξέρω, κάτι μας έχει γίνει ρε. Τι. Άλεξ. Φίλο μου δεν μου αφήνει να μπω ρε. Δεν ξέρω μαζί του. Σωμάρε ρε. Περίμενε, μην κολλήσω. Να είμαστε ρε, να είμαστε. Περίμενε ρε, παιδί μου κόλλησε. Πάω γουρόκια. Θα δει και ο Μάριος αυτό το βίντεο και θα λέει ωραία, πώς παίζουμε μαζί ρε. Γιατί δεν ξέρει. Μαλάκα, είδες στο κεφάλι πως το έχει το γουρούνι. Έχω 3 τέτοια. Πάρτε, θα φαλιζώ. Αλήθεια. Ναι. Όχι σκοτώνω γουάς. Πάρε φαγητό, άσχολος. Έλα εδώ ρε. Καλά τα σκηνικά μου πίσω, Έλα εδώ ρε. Εδώ είμαι. Μαλάκα. Είσαι ρε. Πάρτε. Ναι, φαγητό. Έγινε... Δεν πεινάει ακόμα, όταν φύγουν αυτά πρέπει να φάει. Εσύ δεν ήξερες. Ναι, μετά το παίρνω. Πού, ρε, δες εδώ πέρα λάδι. Δες. Βγήκες. Μα, μη κόλλησα. Περίμενε. Όπα. Τι όπα. Δεν μου το έβαλε ρε. Τι να σου κάνω εγώ αυτό. Ναι. Πρέπει να φτιάξουμε ένα σπίτι μαλάκο. Όχι με dead. Με ξύλο. Μόνο, ναι, ξέρω. Όχι. Όπα. Πού είναι, πού, να εδώ. Να εδώ. Αλήθεια είναι... Πάω να πάρω ξύλο. Εγώ είμαι πιο δεν πάει. Δεν με νοιάζει. Γι' αυτό έχω τόσο πολλούς subscribers. Ναι ρε. Facecam δεν έβαλα. Τι. Facecam δεν έβαλα. Δες εδώ μπήκα. Για αυτά κάπως τα παίρνεις εδώ. Να. Μα βγει στο νερό με έβαλε. Επειδή στο νερό είναι. Πού είσαι. Εγώ είμαι στο δέντρο. Στο δέντρο, πού τα βρήκες στο δέντρο. Πόσο ωραία. Έλα εδώ που είχαμε. Νομίζω ότι σε βλέπω. Ναι, σε βρήκα άτυλια. Αντιγιά, προ. Με βλέπεις ακόμα δέντρο. Ναι, σε βλέπω. Όχι, δεν σε βλέπω. Σε βλέπω με μικρό. Με γαμά στο δέντρο. Εντάξει.
είναι τώρα. Τουλάχιστον. Πάρε εμάς. Άντε για εγώ Θα 11. σκοτώνω στα δέντρα. Κάτι άρχονται. Ξέρεις τι, να φτιάξουμε ένα ωραίο σπίτι. Γι' αυτό θα πάρω ξύλα, βλάκα. Βάλε μυαλό. Βρες μίλα για κόλτο να πούς. Και θα κρατήσω. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Εγώ πήρα το άσπρο δέντρο. Έχω 17 τέτοια. Ρε σοβαρά, αν δεν λέμε κάτι άλλο θα βγει βαρετό το βίντεο. Ας πούμε κάτι. Να πούμε. Άγιε, ξέρετε είμαι εδώ πέρα. Πώς λέει το κανάλι σου, ξέχασα. Gamer Edward, ρε μαλάκα, εσένα πώς σε λένε. 11 gamer. Ναι ρε, Γιάννης Τσίτσος σε λένε. Θα το βάλω όμως, μπορώ. Εγώ που είναι να αλλάξω το όνομα. Έλα ρε φίλε μου, πεις το δέντρο μου. Να πάρουμε πολλά. Τι ρε φίλε, μη... Πόσα τέτοια έχεις. 9. Εγώ 21. 9 και 7. Θα πάρεις. Όχι ρε βλάκα. Άντε πάρτε εσύ. Να πάρτε το άσπρο. Α, για κάτσε λίγο. Φτιάχνω τέτοιο, πώς το λένε. Να το κάνουμε με τέτοια ξύλα. Όχι ρε, βασικά περίμενε λίγο. Ας το κάνουμε με... Εγώ 24 τέτοια, περίμενα. Φτιάχνω σπαθί. Κοίτα πόσα έφτιαξα. Κοίτα. Μαλή ρε, εντάξει. Επειδή με έβγαλε εμένα. Γαμώτο. Και ρατός. Να φτιάξουμε σπίτι τώρα. Εντάξει, περίμενε όμως, με τέτοια όμως. Να φτάνε. Για να πάμε γρήγορα. Όχι ρε φίλε, το πατάω και το... και με βγάζει. Πώς σου λες να το κρατήσεις το βίντεο, εγώ το έχω 8 λεπτά, εσύ. Δεν σου πήγε 8 λεπτά. Δικές, όχι. Καλά εγώ να φτιάξω το σπίτι. Πόσα ξύλα, να το κάνουμε ένα ωραίο σπίτι. Μπήκες, εδώ είμαι, εδώ είμαι. Ρε, μου πήραν τα πράγματα πίσω. Πάρε πόσα ρε. Κάτσε με βγάζει. Πάρε και εσύ πράγματα ρε. Εγώ θα φτιάξω. Μαλάκα, εμένα με έχει κάνει 1000 φορές. Είναι δικό σου. Θα πάρω κομπιούτερ, ρε. Έλα ρε, τι, δεν είναι άλλος ένα. Είναι άλλος ένα. 9 εννοείς. Καλά δεν με νοιάζει τι θα πεις, εγώ ψάχνω το σπίτι. Φτιάξε το τέτοιο του εδώ. Φτιάξε και το πάνω. Εδώ πέρα. Πιο πάνω. Εδώ, το πράσινο, τι πήρε. Μπήκε. Just do it. Εγώ θα φτιάξω το σπίτι. Όχι μόνο εσύ. Πώς σου δίνω τέτοια. Κάτσε, με τέτοια. Πώς μπορώ να θα δώσω. Τα κάνει, τα πατάς. Ωραία, φίλε. Να τα πατάω. Ο δικός μου πού πήγε πάλι. Α, ναι ρε. Παιδιά θα παναέρθει. Ού, πεσίνα να πούμε ρε. Έτσι.
Έχουμε δωρεάν πισίνα. Η πισίνα δεν είναι πολύ ωραία. Με έβγαλε, θες να πεις. Ναι, με έβγαλε. Άργησα. Άργησες, ναι. Θα κάνουμε και βίντεο Sky, Minecraft, έτσι, πώς το λένε, online. Αλλά σε άλλο βίντεο τώρα. Εντάξει, φίλε, όμως, εμένα κάπου 8 λεπτά μου αυτό. Δεν μου βγει. Εντάξει, ναι, 10 λεπτά τώρα θες να δεις, όπως τώρα. Όμως, δεν μου κρατάει τα λεπτά. Πώς να το κρατήσεις το βίντεο, 10 λεπτά. Τι 17 λεπτά. Πόσο. Να το κάνουμε 10 λεπτά. Αφού δεν το έχω 11. Ωραία. Το κάνουμε εδώ. Το κάνουμε 12. Κι εγώ 11. Έλα, φτιάξε στο σπίτι εσύ ρε, ακόμα. Αφού ρε φίλε, εγώ με έβγαλε. Εγώ έφτιαχνα πισίνα από πίσω σου. Βρε, τι πρέπει να φτιάξουμε πισίνα. Έτσι ήτανε. Δεν φταίω. Στο πάτωμα τη βρήκα. Και το νερό που το βρήκες ρε για να Στο βάλουμε. πάτωμα! Το νερό. Ναι, δεις πίσω σου. Πού ρε. Να, εκεί. Εδώ. Ναι. Να, καταλαβαίνεις. Όχι. Ωραία, φτιάξε εσύ την πισίνα. Όχι, έχουμε πισίνα. Εγώ το έχω 12 λεπτά πριν να κλείσω. Εντάξει, και εγώ.